Μιλάμε για τον κατάλογο των βαρέων και ανθυγινών ατρέων που είχαμε αλλαγές έτσι μεγάλες. Περίπου 180.000 βγαίνουν και κάπου 14-15.000 μπαίνουν στα βαρέα και ανθυγινά με τις καινούργιες ρυθμίσεις. Θέλεις να τα πούμε λίγο, να τα θυμηθούμε. Να θυμηθούμε. Αυτοί που ενδιαφέρονται τα ξέρουν προφανώς. Ναι, αλλά να φρεσκάρουμε και εμείς λιγάκι το τι γίνεται. Δηλαδή, χοντρικά δηλαδή, ποιοι βγαίνουν από τα βαρέα και ανθυγινά. Φεύγουν από τα βαρέα και ανθυγινά αυτοί που, που ανήκουν στο λεγόμενο διοικητικό προσωπικό. Φεύγουν οι πολιτές του λιανικού εμπορίου και του χοντρεμπορίου. Υπάλληλοι γραφείων, επιστάτες, φύλακες και στηρορίου, όλοι φεύγουν εκτός. Ναι, ναι, αυτοί βγαίνουν από τα. Οι ζαχαροπλάστες, οι μάγειροι, έτσι κύριε Προύτζο. Ναι, εκτός από αυτούς που είναι στην πολύ νυχτερινή βάρδια, νομίζω. Ναι, μετά τις 10. Σερβιτόροι. Εισπράκτορες λεωφορείων έχει μείνει ειδικότητα, γιατί δεν υπάρχουν εισπράκτορες. Επιστάτες σταθμάρχες, οι οδηγοί των μικρών φορτηγών που δουλεύουν ως βοηθοί, οι καμαριέρες βγαίνουν εκτός. Οι κομμωτές, κομμώτριες, κουρείς, οι ταμείες στα σούπερ μάρκετ, οι οδηγοί των ταξί εκτός των νομών Αττικής και Θεσσαλονίκης, το προσωπικό καθαριότητας σε γραφεία διοίκησης δημοσίων επιχειρήσεων και επιχειρήσεων που έχουν μόνιμη εργασία. Και οι συντηρητές κτίριων. Αυτοί βγαίνουν. Φεύγουν. Ήταν 150.000 αυτοί. 100... Το μεγάλο κομμάτι ήταν δικό σας. 166.000. Το μεγάλο κομμάτι ήταν στον τομέα του τουρισμού, επισυντησμού κλπ. Αυτοί που ήδη είχαν 3-4 χρόνια να πάρουν σύνταξη, 5 από αυτές τις κατηγορίες που φεύγουν τώρα, επηρεάζονται. Δεν επηρεάζονται, τουλάχιστον αυτό έτσι. Η μεταβατική διάταξη είναι ότι, ότι όσοι έχουν μέχρι το 2000. Μέχρι για τα επόμενα 12 χρόνια και έχει βγει το επάγγελμα, αλλά διατηρούν τις προϋποθέσεις, θα πάρουν σύνταξη ως να ήταν μέσα στη λίστα. Άρα άμεσο δημοσιονομικό όφελος δεν υπάρχει στα ταμεία με αυτό. Μα δεν υπήρχε και ίσα θα υπάρχει πλάτη το επασφάλιστρο που πληρώναμε. Σαφώς και θα υπήρξε μια ταμεία αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε, από τις αναλογιστικές μελέτες που είχαμε κάνει, ένας που ήταν με βαρύ αθυγινό και πλήρωνε το επασφάλιστρο, δεν δημιουργούσε πρόβλημα στο ταμείο του. Από άποψη. Ναι. Τότε γιατί το κάνανε όλο αυτό. Αυτό είναι. Η σκοπιμότητα ποια είναι, αυτό θέλουμε να ρωτήσουμε. Γιατί τόσα. Και το μάλιστα αργήσαν και τόσα χρόνια. Κάτσε να δούμε. Κάτσε να δούμε και ποιοι μπαίνουν. Και ποιοι μπαίνουν, ναι, βέβαια. Σε τις κατηγορίες του ποιοι μπαίνουν, να τις δούμε. Μπαίνει το νοσηλευτικό προσωπικό των νοσοκομείων. Εδώ χρόνια φωνάζει ο οικονομέας να μπουν αυτοί. Όχι οικονομέας, μόνο νοσοκόμος. Είναι δυνατόν, άμα δεν είναι αυτοί στα βαριά, ποιοι είναι. Ποιοι είναι. Και μπαίνουν οι εργαζόμενοι στους βιολογικούς καθαρισμούς, και αυτό είναι λογικό, έτσι, γιατί κάνουν βάρη και ανθυγιεινό επάγγελμα. Οι αγρεργάτες, οι εργάτες αλληλείας, οι εναερίτες ηλεκτρολόγοι και τεχνίτες, η τεχνική τηλεόραση που εργάζονται με φορητές κάμερες. Αυτές είναι ουσιαστικά οι καινούργιες ειδικότητες που μπαίνουν στα βαρέα και ανθυγινά. Συνολικά θα είναι 365.000 εργαζόμενοι κυριολογικοί, έτσι θα υπάγονται, ναι, από 531 που ήταν σήμερα. Με, ναι, ναι. Έτσι είναι. Τα νούμερα είναι λίγο προσεγγιστικά. Είναι, αυτά είναι, αλλά προσεγγιστικά με συμπλήν χιλιάδες. Βέβαια, ένα ουσιαστικό σχόλιο πάνω σε αυτή τη στρατηγική, έτσι, μιας ισοπεδωτικής λογικής, είναι ότι χάνουμε τελείως την ευκαιρία να αναδείξουμε την αναγκαιότητα της πρόληψης. Δηλαδή, εδώ, σε σχέση με τις άλλες χώρες, και αυτό που είναι το περίεργο, είναι ότι αυτοί που απαρτίζουν την Τρόικα ή οτιδήποτε άλλο στις χώρες τους, δεν συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Στις χώρες, παραδείγματος χάρη, θα σας πει και εδώ ο συνάδελφος από τον επισυτισμό, οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν στον επισυτισμό, στα εστιατόρια, από εδώ και από εκεί, είναι στα βαριά ανθυγιεινά και ταυτόχρονα έχουν ένα πολύ ανεπτυγμένο δίκτυο και εποπτεία πρόληψης. Και γι' αυτό βλέπετε, ανάλογα με την ηλικία, τους σερβιτόρους να φοράνε διαφορετικό ύψος τακουνιού, να φοράνε οι γυναίκες σερβιτόρες τις κάλτσες για να μην πάρθουν φλεβίτες, να φοράει ο ένας το άλλο, διότι και το βαρύ ανθυγινό να αυτό το δίνεις. Αυτό που λέμε υγιεινή της εργασίας. Ακριβώς. Λοιπόν, έχω δίπλα μου τους πρώτους έφεδρους. Είμαστε στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, όπου από τις 6.30 ώρα το πρωί εδώ οι εργαζόμενοι έχουν αποκλείσει την είσοδο, ώστε να μην μπουν μέσα διοικητές, διευθυντές και να μην υπογραφεί η πράξη αποχώρησης για την εφεδρεία. Έχω δίπλα μου τον κύριο Λεβεζόπουλο και τον κύριο Μαθιουδάκη, τον πρόεδρο και τον γραμματέα των υπαλλήλων της Πολιτικής Αεροπορίας, να μας πούνε τι ακριβώς κάνουν. Κύριε Λεβεζόπουλο. Καλημέρα κύριε Καπουράκη και κύριε Οικονομέα. Καλημέρα. Δυστυχώς για άλλη μια φορά είμαστε στο επίκεντρο, διότι πράγματι 2.500 υπάλληλοι της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας προσφέρουν ένα τεράστιο έργο που αφορά την αεροναυτιλία, τα αεροδρόμια της χώρας μας και τους κρατικούς ελέγχους σήμερα στις αερομεταφορές. Δυστυχώς το Υπουργείο και η κυβέρνηση αποφάσισαν να προχωρήσουν σε εφεδρεία και στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Το μέτρο της εφεδρείας είναι βεβαίως από τα μέτρα τα οποία έχουν συζητηθεί πάρα πολύ. Ήταν μια δύσκολη απόφαση που είχε να κάνει ακριβώς με τη μείωση του μεγέθους του κράτους. Η μείωση αυτή
κρίθηκε ότι έπρεπε να γίνει με τον πιο κοινωνικά, ας το πω έτσι, ανεκτό τρόπο. Και έτσι πήγατε στα ηλικιακά κριτήρια, ας πούμε. Πήγαμε λοιπόν σε κριτήρια τα οποία είναι οριζόντια και ουδέτερα, ώστε να μην μπαίνει θέμα υποκειμενικής κρίσης, προτιμώ τον τάδε, τον κρατάω, δεν μ' αρέσει ο άλλος, τον βγάζω κτλ. Να πάμε λοιπόν, είπαμε, με ένα οριζόντιο τρόπο και πήγαμε στους ανθρώπους εκείνους, οι οποίοι σε 2 χρόνια το μέγιστο, πολύ και πιο σύντομα, στους 8 μήνες, στους 10 μήνες. Αυτό σημαίνει ότι δεν δώσατε καμία σημασία στην αξία που έχει ο καθένας βγαίνουν... στην εμπειρία. Είναι αληθές, αλλά δεν μπορούσαν να γίνουν όλα. Δεν αισθάνομαι καμία ευθύνη για αυτά τα οποία συγκροτούν την κατάσταση στον δημόσιο τομέα. Και λέω δεν αισθάνομαι καμία ευθύνη για το λόγο ότι αυτό το δημόσιο το οικοδόμησε, το ανέπτυξε, του δημιούργησε παθολογία και να τα αποτελέσματα με την απαράδεκτη εργασιακή εφεδρεία, το πελατειακό κράτος. Ξέρετε ποια ευθύνη αντιλαμβάνομαι? Ότι πρέπει να γίνει παρέμβαση μεγάλη, προσπάθεια, αγώνας, προκειμένου να διατηρηθεί η συνοχή αυτής της κοινωνίας, να περιοριστεί η ανεργία και βεβαίως να στηριχθεί η επιχειρηματικότητα υγιής, και αναφέρθηκα σε αυτή, να αναδιαρθρωθεί το δημόσιο. Αλλά όχι με αυτόν τον οριζόντιο τρόπο με τον οποίο ήθελε η προηγουμένη κυβερνήση και συνεχίζει και η παρούσα, χωρίς επιμέρους αξιολογήσεις και εξειδικεύσεις, χλωρά, ξερά, πλεονάζον προσωπικό με εξαιρετικά μεγάλη ευκολία καταγεγραμμένο ως πλεονάζον προσωπικό, πέρα από την αντισυνταγματικότητα και την παρανομία της ρύθμισης. Αυτοί οι άνθρωποι της εργασιακής εφεδρείας μπαίνουν αυτή την ώρα στον προθάλαμο της ανεργίας. Για να έρθουμε λίγο και στο θέμα της ΔΕΗ, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο ας ελπίσουμε ότι σήμερα θα ξεκαθαρίσει την ΔΕΗ. Αν δεν βγει και σήμερα η απόφαση. Υπάρχει μια εγκύκλειος, η οποία εξαιρεί κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι στις ουρές. Θα τους δούμε τώρα, να δούμε παρακαλώ την Κάτια. Οι οποίοι είναι στις ουρές για να πάνε να πληρώσουν. Είμαστε στη ΔΕΗ Περιστερίου. Όλος αυτός ο κόσμος είναι στημένος έξω. Και αν γυρίσει η κάμερα και φύγω, εγώ δεν ανάγκη να φαίνομαι. Τι γίνεται? Όλος αυτός ο κόσμος τι περιμένει, Κάτια? Γιώργο, όλος αυτός ο κόσμος που βλέπεις τώρα στο πλάνο δεν έχει τελειωμό αυτή η ουρά. Μόλις τώρα άνοιξε η πόρτα του πρακτορείου της ΔΕΗ στο Περιστέρι και μπαίνουν μέσα, είναι για να πληρώσουν τους λογαριασμούς τους. Και το τέλος, και το ειδικό τέλος, το χαράτσι. Κάτια, σε παρακαλώ, αν μας ακούς, θέλω να ακούσεις το ερώτημά μας. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι πάνε και ρωτάνε μήπως εξαιρούνται ή ανεξαρτήτως αν εξαιρούνται ή όχι πάνε και πληρώνουν? Ανεξαρτήτως αν εξαιρούνται ή όχι, Γιώργο, ο κόσμος είναι δύσπιστος. Έχεις κάποιες τέτοιες δύσπιστος ως προς τι, στα μέσα, ενημέρωση? Ως προς την εγκύκλειο, όχι προς τα μέσα. Ακούνε βέβαια δηλαδή, την τηλεόραση αυτά που λέμε για την εγκύκλειο, ως προς το κράτος. Δηλαδή, γιατί φοβούνται όμως τους κόσμους ότι θα υπάρξει αυτή η εξαίρεση. Με την επιστολή σας, με την ανοιχτή επιστολή στον ελληνικό λαό, αλλά από ό,τι κατάλαβα και προς τους Ευρωπαίους, κάνετε σαφείς τις θέσεις του κόμματός σας. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας, κύριε Υπουργέ, αύριο στο Eurogroup θα πάρουμε την δόση. Υπουργός όχι. Κύριε Υπουργέ, ναι, έτσι. Έχετε όμως, έχετε 4 υπουργούς. Άρα εσείς τη θέση του Πρωθυπουργού θα θέλατε και όχι τη θέση του Υπουργού, έτσι δεν είναι? Όπως έχετε... κάθε πράγμα στον καιρό του. Έχετε πει άλλωστε ότι κάποια στιγμή θα έρθει και αυτή η στιγμή. Κύριε Πρόεδρε, λοιπόν, αύριο στο Eurogroup όλα δείχνουν ότι την πάρουμε την έκτη δόση. Λύνονται τα προβλήματα της χώρας. Και εκεί που θα πάμε, θα πούμε δώστε μας τη δόση γιατί χανόμαστε, ή να διαπραγματευτούμε και κάποια πράγματα όπως λέγαμε προηγουμένως με τους καθηγητές? Καταρχήν, δεν νομίζω ότι υπάρχει Έλληνας, ιδιαίτερος δε πολύ πολιτικός, που δεν θα ήθελε μια ευρύτερη και γενικότερη επαναδιαπραγμάτευση. Το θέμα είναι εάν μπορείς και αν αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει πεδίο. Εγώ αυτό το οποίο αντελήφθη από τους Τροϊκανούς, οι οποίοι ήρθαν στο γραφείο με διευρυμένη σύνθεση, ήταν 10 και όχι 3. Πόση ώρα κάτσατε μαζί, πόση ώρα κάτσατε? Μία ώρα και ένα τέταρτο. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, τόση ώρα τι λέγατε? Αλλού πηγαίνουν, κάτω ένα ταρτάκι, φεύγουν. Με εσάς γιατί κάτσανε μια μισή ώρα? Όταν θέτεις θέματα, νομίζω ότι πρέπει να πάρεις και απαντήσεις. Αυτό που κατάλαβα εγώ, Γιώργο, ότι ήταν έτοιμοι να μας πούν ότι η πένα που θα υπογράψετε, εάν δεν είναι μπλε, δεν θα πάρετε λεφτά. Ψάχνουν να βρουν αφορμή.